Cuarta Brigada del Ejército dio la orden de tomarse la Comuna 13 de Medellín. La razón, según el Ejército, la policía y el DAS, el lugar era centro de operaciones de la guerrilla del ELN. Γίνεται μια χώρα να αλλάξει μέσα σε 20 χρόνια και από τις πιο επικίνδυνες χώρες να γίνει από τις πιο τουριστικές. Το ταξίδι μας στην Κολομβία. Η Κολομβία είναι ένας πανέμορφος προορισμός με πλούσια ιστορία και εντυπωσιακή φυσική ομορφιά. Από τις παραλίες της Καραϊβικής μέχρι τα ορεινά τοπία των Άνδεων, κάθε γωνιά της χώρας έχει κάτι μοναδικό να προσφέρει. Όπου και αν πας, είτε στην πρωτεύουσα Μποκοτά είτε στις παραλαϊκές περιοχές, θα συναντήσεις ανθρώπους που είναι γεμάτοι ενέργεια και πάντα έτοιμοι να βοηθήσουν. Παρά τις προκλήσεις που αντιμετώπισε η χώρα στο παρελθόν από τον πόλεμο και την πολιτική αστάθεια, η Κολομβία έχει ανακάμψει και πλέον είναι μία από τις ταχύτερα αναπτυσσόμενες οικονομίες της Λατινικής Αμερικής. Αυτό το ταξίδι το πραγματοποίησα μαζί με τον αδερφό μου τον Κωνσταντίνο, με στόχο να αποδείξουμε ότι η συγκεκριμένη χώρα δεν είναι πια επικίνδυνη, ότι το παρελθόν της δεν την καθορίζει πλέον, αλλά την ενισχύει στη νέα της πορεία. Καλησπέρα από Μποκοτά, καλησπέρα από Κολομβία. Είμαστε στο Μονσεράτο, ακριβώς πάνω από το Ελ Παραΐσο, μία από τις πιο επικίνδυνες περιοχές της Κολομβίας. Αρκετά επικίνδυνες μας είπανε. Και πιο επικίνδυνη της Μποκοτά. Βλέπουμε ένα γκράφιτι του ποδοσφαιριστή Φαλκάο, του Κολομβιανού ποδοσφαιριστή. Andrés. Hello, Andrés. Hello. ¿Cómo estás? Bien. ¿Dónde vives? ¿Paraíso? ¿El Paraíso? Sí, señor. ¿De qué país son? No, de Grecia. De Grecia. Εδώ βλέπουμε μία μικρή ιστορία της Κολομβίας από τους Ιθαγενείς στη νέα γενιά, στους Αφρικανούς, ειδικά στο βόρειο κομμάτι της Κολομβίας. Είναι περισσότεροι οι Αφρικανοί. Hola, ¿qué tal? Bien. Εδώ θεωρείται μία από τις πιο επικίνδυνες περιοχές. Μας είπε ο ταξιτζής ότι καλό είναι να μην περπατήσουμε. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε πολύ ευγενικούς ανθρώπους. Τώρα βλέπουμε, έχει παντού γκράφιτι. Έχουν φτιάξει όλη την πόλη με γκράφιτι. Την έχουν ομορφύνει. Το γκράφιτι εδώ είναι απολύτως νόμιμο. Βλέπουμε φρουτάκια, λαχανικά εδώ. Κουρίο, όλα. Όλα. Βλέπουμε παντού υπάρχουν γκράφιτι και ωραία γκράφιτι τα αλήθεια. Νάντος Μεχταράς. Κάτω από την πιο επικίνδυνη περιοχή του Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι εγώ με το τελεφερίκ και γενικά με τα εύση δεν τα πάω πολύ καλά, οπότε ξεκινάει η κάτεξε τώρα που ξεκινάει. Και να δούμε. Όπα. Έλα ρε, σταμάτα. Εκπληκτική θέα. Εδώ είναι το Ελ Παραΐσο από κάτω ακριβώς.
Βλέπουμε την γειτονιά. La garganta que ansio mojar, que temo ahogar de amor. Igual es deseo. Tenemos un estilo que nadie lo soporta, bienvenido. La gente de Francia, la que maneja la elegancia a larga distancia. Ando con el yondo, ya tú sabes que lo que es. Y ese video lo montan en el internet. Hey, my bro, amazing look. I like el animo está. Hey, you are very good. Hey, en Medellín. Hey, Paradise, quieras is Paradise, baby, que es lo que hay. Alright, y vendemos, y vende like. Welcome to Parquelleras Paradise. Flow MVP, como Curry. Facturo con todo lo que se me. Espero que esto le haya gustado. Dale esto, Francia, welcome forever en el poblado. Ok, bro. Gracias, hermano, de nada, hermano. Gracias a ti, tú sabes, Big Time en todas las redes sociales. Spotify, Deezer, Apple Music, Young Up. Yes, music. Hasta luego. Dale, hermano. ¿Cuándo es? Hay de 20, hay de 50, hay de 100, 20. 20. 20 y tal, 20 pesos. Deliciosa. Deliciosa? Deliciosa. Είναι ωραία λέει. Τι είναι αυτά, μερμήγκια είναι, κάτσε να τα βάλω λίγο στο φως. Μυρμήγκια σκληρός. Tienes. Θα δοκιμάσουμε μυρμήγκια. Λοιπόν, Κωνσταντίνος Αριάννης θα πάει εδώ μερμήγκια. ¿Tú quieres, no? No, no. ¿Te gusta? ¿Σ' αρέσει? Μάρ, ¿te gusta? Sí, está rica. ¿Es rico? Tanto. Εγώ έκανα την καλύτερη επιλογή. Έκανα την καλύτερη επιλογή. Παραμείνω. Tiene que ser arriesgado. Tiene que ser arriesgado. Probar de todo. Είμαστε σε ένα νεκρογραφείο στο Μεντεζίν. Εδώ είναι ο τάφος του Εσκομπάρ. Βλέπουμε. Εδώ έχει μια πολύ ωραία θέα. Παύλο Εσκομπάρ. Και αυτός είναι εδώ ο τάφος του Παύλο Εσκομπάρ. Βλέπουμε εδώ υπάρχει πολλής κόσμος που αφήνει λουλούδια. Δεν είναι μόνο ο τάφος του Εσκομπάρ, είναι της οικογένειας. Εδώ οι κύριοι τον περιποιούνται. Κωνσταντίνε. Εδώ είναι τα αυτοκίνητα του Παμπλό Εσκομπάρ. Εδώ βλέπουμε πυροβολισμούς στα τζάμια που έχουν δεχτεί. Κάποια από τα αμάξια του Εσκομπάρ, πόσες σφαίρες έχουν εντεχθεί. Ένα μάλιστα εδώ βλέπουμε ότι έχει δεχθεί και από σνάιπερ. Φανταστείτε τώρα να είστε μέσα εκεί και να δέχεστε τις σφαίρες. Πολύ δύσκολο. Εδώ βλέπουμε την αγαπημένη ομάδα του Εσκομπάρ, η Ντεμπετιέ Μεντεγίν. Εδώ ένας από τους καλύτερους θερμανοφυλακείς της Κολομβίας που έκανε τη γνωστή απόκρουση Σκορπιό. Στην Αγγλία ήταν, ναι. Μαραντόνα. Ο Μαραντόνα ήταν φίλος του Εσκομπάρ και είχε παίξει στη φυλακή ποδόσφαιρο μαζί του.
Εδώ πάλι βλέπουμε την αγάπη του Εσκομπάρ για το ποδόσφαιρο. Η αλήθεια είναι ότι είχε δώσει πάρα πολλά χρήματα, αλλά είχε σκοτώσει πολύ κόσμο. Είχε πονέσει πάρα πολύ κόσμο εξαιτίας του Εσκομπάρ. Κωνσταντίνε. Smoking and look handsome with a Russian hat in a Cold War? Never, right? Okay, 3 characteristics in the photo. Number 1, it's handsome. He's not wearing a uniform like a criminal to try to say, Bush, my prison is comfortable. Number 2, the Russian hat in a Cold War was a hat found because US were losing a Cold War with Russia. Russia won the war. And number 3, the cell is open. Not locked. To try to say, I can live with my jail when I want. Και εδώ πέρα μέσα, σε αυτές τις 3 τρύπες, έκρυψε 3 εκατομμύρια και άλλα 3. Και αντίστοιχα 3 εδώ πέρα. Και με αυτό εδώ το κλείνε. Δεν είχαν την τεχνολογία τότε για να σκανάρουν τα χρήματα και τα χρήματα περνούσαν κανονικά. Ναρκωτικά δεν περνούσε, γιατί τα μυρίζαν τα σκυλιά. Τα λεφτά δεν μπορούν να τα μυρίσει το σκυλί. Και έτσι περνούσε σε γραφεία, σε ρόδες, περνούσε εδώ πέρα. Έκρυβε τα ναρκωτικά, εδώ και εδώ μέσα λάστιχα. Έλα πατρόν! Well done, guys. Go inside. Okay, my friend, the first idea Εδώ βλέπουμε ένα of μυστικό money κρυσφύγετο. was underground. Ήρθαμε τώρα να πάρουμε το μετρό, να πάμε στην κομμούνα Τρέσε. Πάρα πολύ ζέστη. Ζεσταίνεσαι, δεν μπορώ άλλο. Πάμε να δούμε πόσο ασφαλής είναι το μετρό του Μεντεγίν. Περάσαμε. Τώρα θα δούμε ποιο είναι καλύτερο, το τρένο στην Ινδία ή στο Μεντεγίν. Δεν ξέρω. ¿Qué? No, el golpe para adelante. ¿Es lejos? No. Έτοιμος. Πεινάς. Es hora de comer. Sí. Es hora de comer. Μ' αρέσει το πόσο ανοιχτοί είναι οι άνθρωποι εδώ πέρα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ ευγενικοί και πολύ καλοί. Για παράδειγμα, όταν σε χαιρετάνε, σε φυλάνε μία φορά στο μάγουλο. Στην αρχή σου φαίνεται περίεργο. Δεν ξέρω αν γίνεται και σε άλλες χώρες της Λατινικής Αμερικής. Πάντως σίγουρα το είδαμε εδώ στην Κολομβία. Και μόλις φτάσαμε στη στάση μας, εδώ θα κατεβούμε. Σαν Αντώνιο. Είναι... Δεν θα πάμε τώρα στην κομμούνα Τρέσε. Θα πάμε με το τελεφερίκ να δούμε από ψηλά το Μεντεγίν. Hola. Hola. ¿Qué tal? Buenas. Se ha puesto. ¿Dónde estamos? ¿Te asustó? No, Sí. nada. Sí. Nada. Sí.
Νομίζω ότι φοβάμαι λίγο. Αλλά καλά κάνει και νομίζει. Miedo. Sí, no me miedo. ¿Por qué? ¿Tú? Tú. ¿Tú? Yo no. No. No, si bien. Tú. Nada. Nada. Ok. Yo aquí, cierto, me veo tranquila, conversando tranquila, es el que tiene miedo. Aquí nace tú, meta. Και τσίμπα. Το κετσίμπα είναι μια έκφραση που λένε εδώ στο Μεντεγίν όταν θεωρούν κάτι ωραίο. Μόνο συγκεκριμένα εδώ το λένε, μόνο στο Μεντεγίν λένε τη συγκεκριμένη έκφραση. Πάμε να δούμε την Κομούνα 13, δηλαδή Κομούνα 13, μία από τις πιο γνωστές γειτονιές στην Κολομβία. Μέχρι πριν 20 χρόνια εδώ δεν μπορούσες να περπατήσεις. Είχε πάρα πολλές συμμορίες. Πλέον έχουν αλλάξει όλα. Βλέπουμε ότι έχει γίνει πάρα πολύ τουριστική η γειτονιά εδώ. ¿De dónde nos visitan? Que chimba. ¡Ey, qué chimba! Qué chimba. Ey, pero ustedes no son paisas, ¿de dónde son ustedes, pues? Por acá con tremenda mamacita. Mamacita, sí. De Grecia. De Grecia, sí. Oh. ¿Tú conoces? Oh, bienvenido. Sí. Yo soy un artista de dancehall de aquí del barrio. Vamos a escuchar un poco de music. No, gracias. Sí, music. Gracias. ¿I like the dancehall? No. ¿No dancehall? No, danza. Dancehall, mira. No. Tú ya sabes, Bombo Clan. Firma esa melodía del danzar. Pa' que baile. Hola. Με ένα 5x5. Εδώ οι πιτσιρικάδες. Μέσα στην Κομούνα 13. Hey. Stop. Sí. Yo con la Carmen María. Sí. Sí. Yo conocí a Cháfole. Εγώ πιστεύω δεν θα το βρεις. Για να είσαι εδώ. You? No, you. Yo conocí a Carl. Και τσίμπα. Podemos ir para aquí. Βλέπουμε έχει γίνει πάρα πολύ τουριστική. Restaurante Mirador a la orden, amigo. Gracias, amigo. Constantine, Comuna 13 es una chimba. Y με τον Pablo Escobar. Μιχάλη, δήλωση που πετάς στο drone σε μια από τις πιο επικίνδυνες περιοχές. Εντάξει, επικίνδυνη. Δήλωση που πετάς στο FPV drone.
Tú no entiendes. Tú no entiendes. Tú no entiendes. Βλέπουμε ότι είναι γεμάτη με γκράφιτι. Εμπειρία ζωής, Κομμούνα 13. Νομίζω, Κωνσταντίνε, είναι ότι πιο ωραίο έχουμε δει στην Κολομβία. Κομμούνα 13. Όποιος έρθει η Κολομβία εννοείται να την επισκεφθεί. Ειδικά όποιος έρθει η Κολομβία να επισκεφθεί σίγουρα το Μεντεγίν. Μεντεγίν είναι must. Πιστεύω τις περισσότερες μέρες πρέπει να μείνει κάποιος Μεντεγίν. Και από το Μεντεγίν μπορεί να πάει στο Γουατάπε και σε άλλες περιοχές. Πάμε να δούμε τον αγώνα της Independiente Medellín. Η Independiente Medellín ήταν η αγαπημένη ομάδα του Pablo Escobar. Και μπαίνουμε σιγά σιγά στο γήπεδο. Vamos, Independiente Medellín. No Medellín, Medellín. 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 Bueno. Puerta 8. Sí, vamos mirando. Ο κόσμος σιγά σιγά ετοιμάζεται. Υπάρχει μεγάλη περίπτωση να βρέξει. Το έχουμε προβλέψει και έχουμε μπει κάτω από υπόστεγο. Όλα. Vamos, Independiente Medellín. En la zona defensiva, Ley se echa a ver. Τρομερή ατμόσφαιρα από τους οργανωμένους οπαδούς πάντα. Το ρίξε αρκετά πάνω. Μόλις φάγαμε γκολ στο 22, ένα ψιλοκρεμαστό, ήταν απίστευτο. Απίστευτο. Να το γκολ. Δυστυχώς χάσαμε. Δεν πειράζει, η ατμόσφαιρα ήταν ωραία, φάγαμε και λίγη βροχή. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, με άρισα το 10, πόσο τις βάζεις? Της Κολομβίας. Κάτσε να δω, δεν τις έχω δει όλες τις Να πόλεις. πάμε στο τέλος. Στο Μεντεγίν. Στο Μεντεγίν. Ένα 8 στα 10. 8 στα 10. Επειδή... Τι σου άρεσε περισσότερο, όλα, και τάλ. Λοιπόν, επειδή, θα σου πω, το φαγητό είναι καλύτερο από την Μπογοτά, ωστόσο δεν είναι και τόσο ωραίο σε σχέση με άλλες χώρες. Δεν σου λέω το Οι φαγητό. γυναίκες είναι ωραίες, τα τοπία είναι ωραία, οι μετακινήσεις είναι ωραίες, είναι φθηνά πολύ τα προϊόντα εδώ. Οπότε ένα 8 στα 10 το χάνει μόνο το φαγητό.
Πες λίγο πώς το πληρώσαμε την πρώτη νύχτα στα τα κοκτέιλ, λίγο. Αλλά αυτό ήταν το πιο ακριβό. Πληρώσαμε για 3 κοκτέιλ με τεκίλα 69 ευρώ. 69 ευρώ. Τεκίλα σφινάκι. 200, όχι 69. 250... Τεκίλα σφινάκι. Ναι. Που το βάλαμε ίδιοι από μόνο. 250 χιλιάρικα Κολομβιάνο πέσος. Ναι. Ρώμα. Να προσθέσουμε τη βρωμάει απίστευτα. Τώρα βρωμάει. Ναι, σε αυτόν πάω για αυτό. Από εκεί. Χάλι. Μιέλ, όχι ρε. Miguel no gusta. No, μέλι. Λοιπόν, πού ήρθαμε? Guatape. Λοιπόν, πάμε να ανέβουμε πάνω τα σκαλιά. Είναι πάρα πολλά. ¿Cuándo es? ¿Escalas? ¿Cuándo es? No me acuerdo. ¿No? No. Muchas. Muchas? Στην κορυφή όμως τι έχει, κορυφή? Κορυφή. Λοιπόν, θα ανέβουμε τα 659 σκαλιά. Ελπίζουμε να μην φυσάει πάνω, γιατί είμαστε με κοντομάνικα και την πνευμονία δεν την κλειδώνουμε. Έχει διαφορετική σκάλα για να κατέβεις κατέβεις και να ανεβαίνεις. Λοιπόν, 75 σκαλιά μέχρι στιγμής και δεν κουραστήκαμε, πλάκα κάνουμε. Δεν κουραζόμαστε ποτέ. Α, μόνο. Εντάξει. Έτσι. Δεστέα. Λοιπόν, είμαστε στα 300 σκαλιά. Έχουμε πεθάνει, αλήθεια είναι λίγο. Ωστόσο, προχωράμε. Καταπληκτική. Εκθαμωτική. Ανεπανάληπτη. Όπως ο Βοσκόπουλος. Μιχάλη, μη δήλωση. Λοιπόν, αυτή η θέα είναι σχεδόν στα μισά. Θα ανεβούμε άλλο τόσο. Δεν ήταν τόσο πολύ μέχρι στιγμής. Το περίμενα πιο κουραστικό. Αλλά εντάξει, την παλεύουμε. Είμαστε στα 350 σκαλιά και συνεχίζουμε. Πάμε δυνατά. Η θέα. Oh. 625. ¿Quieres esperamos? No. ¿No? Το κάναμε. Το ανεβήκαμε. Αυτή εδώ είναι η θέα. Πάρα πολύ ωραία. ¿Te gusta? Me encanta. Qué rico. Και τσίμπα. Ταυτίσαμε λίγο, αλλά εντάξει. Το ανεβήκαμε. Πραγματικά είναι υπέροχο. Λοιπόν, συνεχίζουμε τη βόλτα μας στο Guatapé. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα πολύ ωραίο κτίριο. Βλέπουμε πώς θα έχουν ζωγραφίσει. Α, τι ωραία. Εδώ βλέπουμε το σύμβολο του Ερμή. Δεν είναι του Ασκληπιού. Το Ασκληπιού είναι με ένα φίδι και χωρίς φτερά. Με δύο φίδια και με τα φτερά είναι του Θεού Ερμή. Του Αγγελιοφόρου. Πολλά. Κωνσταντίνε, σου αρέσει πολύ? Πολύ χρωματιστή, πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ όμορφη πόλη. Δηλαδή, όποιος έρθει στην Κολομβία, εννοείται πως θα έρθει στο Μεντεγκίν, αλλά θα έρθει και στο Guatapé. Το Guatapé είναι πραγματικά υπέροχο. Πάμε τώρα, κατηφορίζουμε προς τη θάλασσα.
του Μαλούμα δεν θα πάμε γιατί θέλει 3 ώρες. Εντάξει, δεν θα πάω τώρα για ένα σπίτι. Κάπου εκεί ήταν και το σπίτι του Παύλο Εσκομπάρ. Hola, ¿qué tal? Mejor. ¿Cómo se llama? ¿Cómo te llamas? Joan. Joan. Εδώ, κουρεματάκι. Στην Κομμούνα 13. ¿Cuánto es? Para uno. 15. 15. Nacional. Nacional. Το σήμα της Nacional, της μεγαλύτερης ομάδας αυτή τη στιγμή στην Κολομβία. Uno, por favor. Uno. Este es habanero. Habanero pepper. Sí. Do you want to try? Sí, sí, sí. Quiero. Τώρα θα δοκιμάσουμε ό,τι πιο καυτό έχει πάει ο Θέμος. Θα το βάλω στο δάχτυλο. Είναι πολύ λίγο γουστότα. Εδώ το προβάλλει. Hola, hola, buenas, bienvenidos. Mucho caliente. Oh, είναι πάρα πολύ καυτερό. Πολύ δυνατό. Αλλά αντέχουμε. Έχουμε πάει Ινδία και έχουμε συνηθίσει. Hola. Διάφορα τουρκικά, καπέλα, Κολόμπια, Σιμένε Μπέμπε, Τοξίκο, Οπίωση. Hola. Aceite de coco y marihuana en este momento. Aumenta. Μάγκας. Παντού ακούγεται ρεκετόν. Η Κομμούνα 13 είναι το πιο τουριστικό μέρος αυτή τη στιγμή στο Μετεγίν. Λοιπόν, ήρθαμε τώρα να κουρευτούμε. Βρήκαμε ένα μπαρμπέρικο εδώ στη φαβέλα μέσα. Όλα.
εδώ, μάγκας. Hola. ¿Estoy bien, tú? Προσπαθούμε. ¿Cuánto es? Per uno? Corte de cabello? 20? 25. Gracias. 25.000, δηλαδή γύρω στα 6 ευρώ το κούρεμα. 6 ευρώ το κούρεμα περίπου. ¿Te importa la cámara? ¿No? Tranquilo. Gracias. Aquí. ¿Te gusta Colombia? Claro. Vivo en Colombia hace 7 años. ¿Colombia o Venezuela? Colombia. ¿Colombia? ¿Colombia vives en Caracas? Que si me gusta más Colombia o Venezuela. Sí. Claro que mi país, pero Colombia es muy hermoso. ¿Sí? O sea, no, es lo mismo. ¿Venezuela no? Sí, yo soy de Caracas. Caracas no, es ciudad. Ciudad. Solo que... No me gusta ciudad. ¿Te gusta la...? Ya entiendo. Sí. Pero... Bogotá no me gusta. Bogotá no me gusta. Lima no me gusta. Pero lo que pasa es que, por ejemplo, Caracas tiene una ventaja de que que es la capital y está muy cerca de la costa. Sí. ¿Me entiendes? ¿Sabes qué es la costa? El mar. El mar lo tiene a 40 minutos de la capital, entonces puedes estar en la capital y tiene un pueblito cerca del mar muy fácil. Sí. La noche te cuida. Tiene parties, fiestas. Sí, aquí. Fiesta. Fiesta. En todos lados, güey. En todos lados. ¿Sí? Sí, mucha fiesta. Hay mucho ¿Es parche. bueno? Es que yo no bebo, bro. No me gusta el alcohol. Entonces no sé, pero sí hay mucho mirador, mucho parche chimba. No sé, yo tengo una cuenta que no me quiero abrir, ¿Por qué, güey? Es un placer, hermano. Que la pase bien. Και αφού βορευτήκαμε, το κούρεμα, μ' αρέσει πάρα πολύ το κούρεμα. Το μους είναι κάπως περίεργο, μου ξέρεις αυτά εδώ όλα.